Περιμένουμε τον Πρωθυπουργό μας να μετανιώσει, γιατί είναι ο πρώτος στην ιστορία άνθρωπος που απαγόρευσε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Η Λάρισα έχει αγωνιστικότητα, όπως εκφράστηκε από τον μακαριστό ηγούμενο Αθανάσιο Μυτιληναίο με το προφητικό πλώμα. Και δεν είμαστε εδώ ασφικτικά, χωρίς την δική του μαγιά να κάνει αυτό το ζυμάρι που μπαίνοντας μέσα είπα πολύ μικρή αίθουσα διαλέξατε. Έχοντας λοιπόν τη συγκλονιστική σας παρουσία σήμερα εδώ που είναι η γλυκιά μας ελπίδα και σας ομολογώ ότι δεν ήρθα ως σοφός ή επιστήμον ούτε ως κράχτης λόγω του σχήματός μου και της δημοσιότητας που πήρα χωρίς τη θέλησή μου, αλλά ήρθα να σας ακούσω και να ακούσω μαζί σας τους ομιλητές της σημερινής συνάξεως και να σας ενισχύσω με την προσευχή, να ζητήσω τη δική σας την προσευχή που υπέδειξε ο Σωτήρας μέσω του στόματος του Δαβίδ, που μας βεβαίωσε αυτό που σας είπα προηγουμένως τον 145 ψαλμό. Μη στηρίζετε την πεποίθηση και την ελπίδα σας σε κοσμικούς άρχοντες, σε ιούς και απογόνους των εφήμερων και αδυνάτων ανθρώπων, οι οποίοι δεν έχουν τη δύναμη να σας σώσουν.